αφορμή όλη αυτή την κουβέντα που γίνεται στα social media τον τελευταίο καιρό για τη διαπαιδαγώγηση των γονιών. Γιατί και εγώ, σαν γονέας, τι να κάνω, δεν υπάρχει μάνιουαλ για να είσαι γονιός. Διαβάζουμε κάποια βιβλία με τη γυναίκα μου. Κάνουμε ό,τι μπορούμε τέλος πάντων, μπα και μεγαλώσουμε σωστά παιδιά. Στο πλαίσιο όλου αυτού, βάζω χτες το βράδυ τη μικρή μου την κόρη για ύπνο και ξεκινάει το κλασικό γιατί μπαμπά. Γιατί μπαμπά οι αγελάδες βγάζουν καλά. Γιατί αγάπη μου οι αγελάδες τρώνε χορταράκι. Γιατί τρώνε χορταράκι, γιατί πεινάνε αγάπη μου. Όπως πεινάμε κι εμείς. Γιατί πεινάμε κι εμείς οι άνθρωποι μπαμπά. Τέλος πάντων, κατά τις 2:30 ώρα το βράδυ, αφού γίνει εγώ σαν αρουραίος με τους μαύρους κύκλους κάτω τα μάτια, κάνω την εξής απλή σκέψη. Ότι οι δικοί μας οι γονείς, όταν ρώταγα γιατί μπαμπά, στο πρώτο γιατί είχα πάρει την απάντησή μου και το είχα βουλώσει. Γιατί κλάνει το γατί. Και όλα τα παιδιά μέναμε παγωτό. Κλάνει το γατί. Νομίζαμε ότι το κλάνει το γατί είναι απάντηση στη ζωή. Το αφήσαμε εκεί. Βάρακες πυρετό 40 και έλεγες μπαμπά γιατί έχω 40 πυρετό. Γιατί κλάνει το γατί. Και όλη αυτή την αλυσίδα, όλοι εμείς που ρωτάγαμε γιατί κλάνει το γατί, επιχειρήσαμε κάποια φορά να τη σπάσουμε. Και είχαμε τάντερα να ρωτήσουμε τους γονείς μας δεύτερο γιατί πάνω στο γιατί κλάνει το γατί. Και η απάντηση ήταν γιατί έτσι. Και κάπου εκεί αρχίζουν και βγάζουν όλα νόημα στο μυαλό μου. Το επάγγελμα του παιδοψυχολόγου με το επάγγελμα του ψυχολόγου είναι το ίδιο με το επάγγελμα του γυμναστή και του διατροφολόγου. Ο ένας συστέλνει στον άλλον. Γιατί εγώ με τόσα γιατί εκείνο το βράδυ έπαθα τέτοιο υπαρξιακό που πήρα τον ψυχολόγο μου μετά. Του λέω δεν είμαι καλά. Ποιος είμαι, τι είμαι, είμαι σκόνη στο διάστημα. Υπάρχω, χάνομαι, δεν μπορώ να πνεύσω. Και μου απαντάει ο ψυχολόγος. Γιατί φάνη, γιατί κλάνει το γατί βρε μαλακά.